Τσάρλι, πότε ο Αέρας στέρισε ευρωπαϊκή ευκαιρία στο ελληνικό ποδόσφαιρο? Μιλάμε για τον Ολυμπιακό του Μπάγεβιτ, σεζόν 98-99, όταν σε όμιλο με Πόρτο, Άγιαξ και Κροάσια Ζάγκρεπ πήραν την πρώτη θέση. Στα προημιτελικά έπεσαν απέναντι στην ισχυρή Γιουβέντους. Στο πρώτο παιχνίδι στην Ιταλία, ο Ολυμπιακός έμεινε πίσω στο σκορ με 2-0, όμως στις καθυστερήσεις κέρδισαν απέναντι ο Αλεξανδρής που με ψυχραιμία το εκτέλεσε ο Νιάδης. Το 2-1 ήταν εντυπωσιακό αποτέλεσμα που έδινε την δικαίωμα στους Ερυθρόλευκους να πάρουν την πρόκριση. Πράγματι, ο Ολυμπιακός άδειο πιάσανε μια εντυπωσιακή εμφάνιση. Άνοιξαν το σκορ μετά από μια θαυμάσια από τις γνωστές έντες του Γιωργάτου που εκτέλεσε με κεφαλιά ο Γκόγκιτς. Το 25ο λεπτό όμως του παιχνιδιού, ο Μπιριντέλη από τα δεξιά έκανε μια σέντρα και εκεί ο Ελευθερόπουλος πήρε τη μοιραία απόφαση να βγει από την εστία του. Η μπάλα πράγματι επηρεάστηκε από τον αέρα, όμως το λάθος ήταν του Ελευθερόπουλου που δεν είχε καμία δουλειά να βγει από τα δοκάρια του. Η έξοδο έδωσε δυνατότητα στον Ιζάκη να κουμπίσει την μπάλα και η πασάρι στο Κόντε που σε κενή εστία έδωσε την πρόκληση στους Ιταλούς, στοίχησε μια μεγάλη ευκαιρία στον Ολυμπιακό να περάσει στα τελικά του πρωταθλητριών. Αυτή ήταν μια χορηγία της Intervetan.